ποια πολιτικά μπορεί να ψεύσει. Σφάλα, ο Αναστάου κύριος κολλή για τον Αναστασιάδη που του ευκαλάσει. Α, να το πω για τον Αναστασιάδη. Καλό ήταν το. Α, κατάλαβα. Άμα είσαι. Και κάποιοι διακοπές πέρα στην Ιβερσή. Ωραία γέρα. Ναι, κοριακό. Έκατης παράπονα. Είναι παραπάνω να κάνω κόρ. Και κάναμε και Ανάσταση και που λαϊνόνι άψατε το κερί μου, πιάσαν καλό λόγο. Καλό. Μπορεί, το κερί μου. Γιατί έχω ψάμα στο ρεύμα του. Κόψα σου το ρέμα Ναι. την Παρασκευή. Ήταν κορία για Παρασκευή που ήταν να πάμε στον επιτάφιο, δεν είχε ρεύμα να του πω. Κύριε, Και φοβόλη. τι άλλο τι αυτό σου Θεέ μου, εμπολάστηκα. Πότε καιρό σε το ρέμα. Το και θέλεις να τα πιερώσω σήμερα που ήσουν στη διαδήλωση που έκαναμε για τις συντάξεις μας. Επειδή και εγώ αυτή. Πού είπες έτσι να πάει. Ναι, μόνο να κατηγορήσω ο Χριστόφκα της έκανε. Με πού λαλείς για τον Χριστόφκα. Κάτε παρέτα. Με πού λαλείς. Τραβές σου Να λαλό. μου με δαιμόνι. Κατάστρεψε μας. Έκανε μας τα ούλα σκατά. Ναι, ήρθε ο Αναστασιάδης και τα έσαι μας.